Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον κύριο Ιωάννη Μπασιά, εμπειρογνώμονα στο πεδίο της ενέργειας και πρώην πρόεδρο της Ελληνικής Διαχειριστικής Εταιρείας Υδρογονανθράκων. Καλώς ήρθατε κύριε Μπασιά, ευχαριστούμε που είστε εδώ. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μας και χαρά μας. Ας ξεκινήσουμε από το πώς επηρεάζει η γεωπολιτική κατάσταση που διανύουμε την τιμή της ενέργειας και τη διάθεση της ενέργειας στην περιοχή μας. Μια γενική εικόνα θα θέλαμε να μας δώσετε. Το βασικό θέμα είναι ότι όσον αφορά την ενέργεια έχει να κάνει με ένα ενεργειακό μείγμα. Δηλαδή τα συστατικά του μείγματος είναι αυτά τα οποία επηρεάζονται από οποιαδήποτε γεωπολιτική οικονομική κατάσταση και όχι με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, σε μια δεδομένη στιγμή, περίοδο, το φυσικό αέριο θα επηρεάσει οικονομικά την όλη κατάσταση, άρα το κόστος του ενεργειακού μείγματος, άρα την τιμή, φτάνοντας στην τιμή την οποία θα πρέπει να πληρώσει ο καταναλωτής. Σε μια άλλη περίπτωση μπορεί να είναι ο γιάνθρακας, δηλαδή ο λιγνίτης, σε μια άλλη το υδροηλεκτρικό, σε μια άλλη το πετρέλαιο, σε μια άλλη περίπτωση οι ανανεώσιμες πηγές. Ποτέ δεν συμβαίνει να έχουμε ακριβώς την ίδια συμπεριφορά όλων των συστατικών του μείγματος και γι' αυτό τα πράγματα είναι λίγο απροσδιόριστα. Δηλαδή δεν μπορούμε να ξέρουμε από την αρχή και πάντα βρισκόμαστε μπροστά σε εκπλήξεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τις οικονομικές επιπτώσεις, τόσο για τη βιομηχανία όσο και για τον καταναλωτή και για όλους τους ενδιάμεσους, οι οποίοι είναι καμιά δεκαριά. Στην περίπτωση τώρα της Μέσης Ανατολής που έχουμε να εμπλέκονται και οι μεγάλες ηγεμονικές δυνάμεις και οι μεσαίοι παίκτες και ο ΟΠΕΚ και τα αραβικά κράτη, πώς επηρεάζει το κάθε ένα από αυτά τα συστατικά, να το πω, παίκτες να το πω, το παιχνίδι της ενέργειας και τη ζωή μας μέσω αυτού, αυτή την περίοδο την τωρινή που διανύουμε. Ναι. Η Νοτιοανατολική Μεσόγειος και η Μέση Ανατολή είναι ένας κόμβος γενικός, θα έλεγα, ιδιαίτερα για το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Δεν είναι οι ανανεώσιμες που παίζουν κάποιο σημαντικό ρόλο. Αυτό είναι μόνο ό,τι ακούμε στα δημοσιογραφικά μέσα, ότι θα έχουμε πολύ ηλεκτρικό ρεύμα το οποίο θα έρθει από την Αφρική κτλ. Και σήμερα οι ανακαλύψεις που γίνουν τα τελευταία χρόνια έχουν να κάνουν ιδιαίτερα με το Ισραήλ, με την Αίγυπτο και με την Κύπρο, την οικονομική ζώνη της Κύπρου, η οποία όμως δεν έχει ακόμα αναπτυχθεί προς εκμετάλλευση, προς παραγωγή. Οπότε είναι γεγονός ότι το φυσικό αέριο επηρεάζει πάρα πολύ αυτή την περιοχή, αλλά δεν είναι το φυσικό αέριο το οποίο δημιουργεί όλα τα προβλήματα. Τα προβλήματα είναι οικονομικής φύσης, διότι η Νοτιοανατολική Μεσόγειος και η Μέση Ανατολή γενικότερα συνδέονται και είναι, θα έλεγα, είναι η περιοχή προπύργιος σε ό,τι έχει να κάνει με τον ανταγωνισμό ο οποίος εμφανίζεται από την Κίνα, από την Ινδία και τα θέματα είναι καθαρά οικονομικά. Η Ελλάδα, έτσι ας το πούμε ως πρόλογο, γιατί κυρίως για την Ελλάδα πώς επηρεάζεται θα μιλήσουμε. Σωστά. Η Ελλάδα μπορεί ως μέλος της δυτικής αρχιτεκτονικής και με την παρουσία της στην Νότιο-Ανατολική Μεσόγειο, που τα κοιτάσματα, όπως γνωρίζουμε, είναι πολλά και από την εκμετάλλευση που βλέπουμε ότι γίνεται. Μπορεί να παίξει κάποιο ρόλο. Και βέβαια η Ελλάδα μπορεί να παίξει ρόλο και δυστυχώς δεν έπαιξε ρόλο για 10, 15, 20 χρόνια, διότι από τη μια υπήρχε φόβος, από την άλλη τοπικά συμφέροντα και από την άλλη γεωπολιτικά διεθνή συμφέροντα. Το θέμα είναι ότι ακόμα και σήμερα, είναι κάτι που το έχω πει και άλλες φορές και ίσως να ενοχλεί, δεν υπάρχουν λεφτά για τα πάντα, για όλα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι οι χώρες στις οποίες έχουν γίνει ανακαλύψεις εδώ και 20 χρόνια, 15 χρόνια, στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, χώρες, δεν μιλάω για τη Μέση Ανατολή που είναι πολύ παλιότερο, χώρες στις οποίες έχει ήδη υπάρξει παραγωγή, όπως είναι το Ισραήλ, όπως είναι η Αίγυπτος, ανακαλύψεις όπως αυτές της Κύπρου, η βιομηχανία, οι επενδυτές γενικότερα, μετράνε τα λεφτά τους. Δεν υπάρχουν λεφτά για οτιδήποτε. Οπότε να έρθεις στην Ελλάδα, είναι βαρύ αυτό, αλλά είναι αλήθεια, να έρθεις στην Ελλάδα και να πεις
Θα βάλω όλα μου τα λεφτά για να γίνει γρήγορα ανακάλυψη και παραγωγή φυσικού αερίου κάτω από την Κρήτη. Είναι κάτι που ο επενδυτής δεν θα το θεωρήσει ποτέ λογικό, διότι είναι αντιοικονομικό. Και να πούμε και μια άλλη αλήθεια, οι χώρες οι οποίες παράγουν, οι χώρες τις οποίες οι επενδυτές βρίσκονται εκεί, οι μεγάλες εταιρείες, βάζουν τα λεφτά τους, παίρνουν το ρίσκο, αυτές οι χώρες σου λένε, να το πούμε έτσι με απλά ελληνικά, γιατί να κολλήσουμε και έναν άλλο ανταγωνιστή, δηλαδή την Ελλάδα, αφού έχει 15 χρόνια ή 20 χρόνια αργοπορία. Να τους κάνουμε διαφήμιση. Καλύτερα να βάλουμε όλα μας τα αυγά σε αυτά τα καλάθια της Νοτιοανατολικής Μεσογείου, στην οποία έχουν γίνει ανακαλύψεις και υπάρχει παραγωγή, και νομίζω ότι αυτό αρμόζει πάρα πολύ και με τη λογική των επενδυτών, οι οποίοι, με άλλα λόγια, θα πάνε σε πορτοκαλιές οι οποίες έχουν πορτοκάλια να μαζέψουν ήδη και όχι σε πορτοκαλιές τις οποίες πρέπει να τις φυτέψεις τώρα. Ενδιαφέρονται για τις πορτοκαλιές που θα τις φυτέψεις τώρα, γνωρίζοντας ότι το ενδιαφέρον θα παρουσιαστεί μετά από πάρα πολλά χρόνια. Σε τι αποδίδεται αυτή την καθυστέρηση, τώρα μία μικρή παρένθεση? Γιατί εμείς αργήσαμε 15 χρόνια, δεδομένου ότι ειδικά την περίοδο των μνημονίων θα ήταν πάρα πολύ επωφελές για την Ελλάδα να έχει αυτή την πηγή εισοδήματος? Είναι ακριβώς, νομίζω, οι λόγοι που σας έδειξα πριν. Δεν βλέπω άλλους λόγους. Υπάρχει ενδιαφέρον τοπικών συμφερόντων όσον αφορά τις δραστηριότητες διείλησης κτλ. Αλλά υπάρχει και κάτι άλλο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, εκτός από τα γεωπολιτικά, είναι ότι η Ευρώπη, η Κομισιόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν ήθελε να προχωρήσουν τα πράγματα, άλλο ένα θέμα ανταγωνισμού, στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο όσον αφορά την Ελλάδα, μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι τα είχαν βρει μια χαρά με τους Ρώσους, το φυσικό αέριο ήταν πάμφτινο, μπορούσαν να ανοίγουν τους αγωγούς και να το στέλνουν σε όλες τις χώρες της Βόρειας Ευρώπης. Η Νορβηγία έπαιζε το παιχνίδι της, η Αγγλία παρήγαγε λίγο, αλλά αυτό που ήταν πάρα πολύ σημαντικό ήταν ότι η γερμανική οικονομία, η οποία διεύθυνε και την Ευρώπη έτσι, και τη διευθύνει ακόμα, είχε αυτά τα πλεονεκτήματα ώστε να έχει φτηνό φυσικό αέριο, εκτός από αυτό που ερχόταν από την Ουκρανία ή από την Τουρκία ή από το Αζερμπαϊτζάν, και έτσι μπορούσε την ίδια στιγμή να μας περάσει το μήνυμα το οποίο το πήραμε όλες οι χώρες του Νότου, ότι θα στήσουμε, όπως έκαναν η Γερμανία, πολλές ανεμογεννήτριες, πολλά φωτοβολταϊκά, και έτσι όλοι θα βρούμε την υγεία μας και θα αγωνιστούμε ενάντια και στην κλιματική αλλαγή, που παρένθεση δεν έχει καμία σχέση με τον άνθρωπο. Οπότε αν δείτε όλο αυτό, δηλαδή τα τοπικά, τα γενικότερα γεωπολιτικά και το πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση κάτω από την εξάρτηση, υπό την εξάρτηση της Γερμανίας για 20 χρόνια, από το 2000, έπαιξε αυτό το παιχνίδι, το οποίο για μένα ήταν ένα παιχνίδι εισαγωγής φυσικού αερίου φτηνού από τη Ρωσία και εξαγωγής τεχνολογιών για τις ανανεώσιμες προς την υπόλοιπη Ευρώπη. Μόνο η Γαλλία αντιστάθηκε, αν και έπεσε και αυτή στην παγίδα και είχε αρχίσει ένα διάστημα να σταματάει τους πυρηνικούς αντιδραστήρες, ενώ τώρα μάχεται πώς να τους αναπτύξει περισσότερο. Νομίζω ότι αυτοί είναι οι λόγοι γενικότερα. Την πάθαμε. Η οποία όμως η Γερμανία με αυτή την επιλογή της βρίσκεται τώρα σε ύφεση. Βρίσκεται σε ύφεση, αλλά μην ξεχνάμε ότι κοιτάει τώρα πώς να... ναι, βρίσκεται σε ύφεση, αλλά επειδή υπήρχε οικονομικά δυνατότητα, έστησε πάρα πολλούς σταθμούς επαναεριοποίησης του φυσικού αερίου, το οποίο ερχόταν υγροποιημένο από την Αμερική ή από τη Ρωσία, γιατί και η Ρωσία στέλνει ακόμα φυσικό αέριο και υγροποιημένο και από αγωγούς, από την Ουκρανία, και κατάφερε να ισορροπήσει τα πράγματα, επιμένοντας στις ανανεώσιμες με μια καινούργια οπτική τώρα του υδρογόνου, θεωρώντας ότι το υδρογόνο θα σώσει την Ευρώπη από οικονομική άποψη, μόνο που θα πρέπει να το παράγουμε, πού να το παράγουμε, στην Αφρική, γιατί έχουμε πολύ ήλιο και έτσι θα μπορέσουμε να κάνουμε ηλεκτρόλυση του νερού για να παράγουμε το πράσινο υδρογόνο, το οποίο δεν ισχύει καθόλου και θα είναι μια καταστροφή περιβαλλοντική, διότι για να φτιάξει 1 κιλό υδρογόνου σήμερα ακόμα χρειάζεται 5.000 λίτρα νερού,
Οπότε δεν γίνεται παρά μόνο με την αφαλάτωση και εκεί που χρησιμοποιείται πάρα πολύ η αφαλάτωση, σε ορισμένες περιοχές, αν έχετε πάει και θα έχετε πάει, υπενθυμίζω ότι τα νερά είναι πάρα πολύ ζεστά. Πάμε, εφόσον αναφέρατε και όλες τις μορφές παραγωγής ενέργειας, πάμε να τις εξετάσουμε μία-μία, καθώς και το ρυθμιστικό πλαίσιο που υπάρχει στην Ευρώπη και γενικότερα, αλλά κυρίως στην Ευρώπη που μας αφορά και μας περιορίζει σε κάποιο βαθμό, ξεκινώντας από τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες, τις μπαταρίες και τους τρόπους αποθήκευσης, εάν υπάρχουν, και κατά πόσο μπορούμε να κάνουμε τώρα την μετάβαση στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας ή αν έχουμε κάποια εκτίμηση χρόνου πότε η τεχνολογία θα το επιτρέψει. Ναι. Οι βασικές ανανεώσιμες, δηλαδή τα φωτοβολταϊκά και οι ανεμογεννήτριες, από τη μια τα φωτοβολταϊκά βασίζονται στα φωτόνια τα οποία μπορούμε να μετατρέψουμε σε ηλεκτρόνια για να μπορέσουμε να τα ρίξουμε μέσα σε ένα δίκτυο, και οι ανεμογεννήτριες είναι ένα μηχανικό θέμα ροής του ανέμου, το οποίο παράγει μετά δυναμό ηλεκτρισμό. Το πρόβλημα είναι ότι η ανάπτυξη αυτών των τεχνολογιών, να μείνουμε σε αυτά τα δύο πρώτα, έγινε με έναν τρόπο αρκετά άναρχο, ήταν βασισμένο στο κατά πόσο και με τι μεγάλους όγκους μπορεί η Βόρεια Ευρώπη να στήσει και παντού και ιδιαίτερα στο Νότο αυτές τις ανανεώσιμες, αλλά αυτός ο άναρχος τρόπος δημιούργησε την ακόλουθη κατάσταση να παράγουμε ηλεκτρισμό, αλλά να μην χρειάζεται όταν το παράγουμε, και επειδή δεν μπορούμε να τον αποθηκεύσουμε, να σταματάμε τη λειτουργία ανεμογεννητριών ή φωτοβολταϊκών. Και έτσι έρχεται μία λύση, η οποία είναι οι μπαταρίες. Γιατί άμα φτιάξουμε μεγάλες μπαταρίες θα μπορέσουμε να αποθηκεύσουμε αυτό τον ηλεκτρισμό που παράγεται και δεν τον χρειαζόμαστε από την τάδε μέχρι την τάδε ώρα στο 24ωρο, για να το χρησιμοποιήσουμε όταν θα το χρειαζόμαστε. Δηλαδή υπήρχε ένα πρόβλημα εχμής ζήτησης της ηλεκτρικής ενέργειας, εχμής ή όχι. Αυτό δεν λύθηκε και γι' αυτό βρεθήκαμε σε καταστάσεις όπως και στην Ελλάδα, αλλά όχι μόνο, παντού, των περικοπών. Γιατί η περικοπή ήταν η υποχρέωση που επέβαλε ένα κράτος, ένας οργανισμός, σε έναν παραγωγό ηλεκτρικού ρεύματος να κάνει τι? Να σταματήσει να πουλάει. Μα άμα σταματήσει να πουλάει και το πρόγραμμά του της απόσβεσης ήταν 8 ή 10 χρόνια, και άμα σταματήσει να πουλάει σε ένα παράθυρο χρονικό 1 ή 2 ώρες ή 3 ώρες τη μέρα για ένα μήνα, αμέσως το πλάνο απόσβεσης δεν θα είναι 8 με 10, θα είναι 10 με 12. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι οι μικρομεσαίοι επενδυτές εταιρείες, οι οποίες ρίξαν λεφτά στα φωτοβολταϊκά, ιδιαίτερα στα φωτοβολταϊκά και στις ανεμογεννήτριες, δεν μπορούν να αντισταθούν μετά. Και έχουμε ένα άλλο φαινόμενο που παρουσιάζεται σε όλη την Ευρώπη, οι μικρές εταιρείες που επενδύσαν να αγοράζονται από μεγάλες. Όπως συμβαίνει με τα πετρέλαια, όπως συμβαίνει με το φυσικό αέριο. Αυτό είναι το βασικό πρόβλημα που υπάρχει σήμερα, και η μπαταρία σε επίπεδο μαζικής αποθήκευσης δεν έχει λυθεί ακόμα, θα πάρει καμιά 10 χρόνια. Γι' αυτό το λόγο εμφανίστηκε και ένα άλλο κίνημα τώρα πάλι, ήρθε στην επιφάνεια της πυρηνικής ενέργειας, αλλά όχι με τους μεγάλους σταθμούς, οι οποίοι θέλουν 10 χρόνια, 20 χρόνια, και το κεφάλαιο το αναγκαίο πολλαπλασιάζεται επί 2-3 φορές, γιατί ο χρόνος κατασκευής είναι μεγάλος, αλλά εμφανίστηκε το κίνημα των μικρών αρθρωτών αντιδραστήρων πυρηνικών, οι οποίοι έχουν το πλεονέκτημα, αλλά δεν έχουν μπει μπρος ακόμα, να λύσουν το θέμα το θέμα της δυσκολίας αποθήκευσης των μπαταριών. Θέλουν και αυτές καμιά 10 χρόνια, αυτοί οι αντιδραστήρες, αλλά δεν έχουν προχωρήσει τόσο προς το παρόν, ώστε να εγκατασταθούν. Παρένθεση, μόνο ένας από τη Διεθνή Ένωση Ατομικής Ενέργειας, οργανισμό, μόνο ένας αντιδραστήρας έχει επιτραπεί, και αυτός ο αντιδραστήρας είναι κινέζικος. Υπάρχουν καμιά 30 μοντέλα, καμιά 50 προτάσεις, πάρα πολλές αμερικανικές, μόνο ένας κινέζικος, για τον οποίο έχει δοθεί άδεια από το Διεθνή Οργανισμό Ατομικής Ενέργειας ακόμα σήμερα.
Ήδη καλύψατε το δεύτερο ερώτημα που είχα για το αν αξίζει το ρίσκο η πυρηνική ενέργεια, η δεύτερη ευκαιρία που φαίνεται να έχει. Οπότε πάμε στα υδροηλεκτρικά έργα, τα οποία είναι εντελώς φιλικά προς το περιβάλλον και τα οποία βλέπουμε στα Βαλκάνια να κάνουν και ενεργειακά αυτόνομες τις γειτονικές μας χώρες. Στην Ελλάδα θα άξιζε τον κόπο μια τέτοια επένδυση? Και βέβαια θα άξιζε. Είχε ξεκινήσει παλαιότερα. Μην ξεχνάμε ότι με υδροηλεκτρικά φράγματα μπορούσε να αποθηκευθεί ενέργεια για να εγχυθεί στο δίκτυο ηλεκτρισμός, Πτολεμαΐδα, Κοζάνη. Μιλάω για τον Αλιάκμανο, ο οποίος έγινε μια λίμνη, η λίμνη του Πολυφύτου. Το θέμα με τα υδροηλεκτρικά είναι γενικότερα ότι εντάσσονται σε αυτή την οικογένεια όπως οι μεγάλοι πυρηνικοί σταθμοί, οι οποίοι θέλουν 10 χρόνια, ίσως και παραπάνω, δηλαδή ξεπερνάνε το αρχικό πλάνο. Το κόστος ξεπερνάει κατά 2-3 φορές το αρχικό πλάνο και είναι γεγονός ότι αυτά μετά μπορούν να παραμείνουν για 100 χρόνια, έτσι, δηλαδή είναι πλούτος για μια χώρα. Το θέμα είναι ποιο? Είναι ότι δυστυχώς είναι δεσμευμένα από αυτή τη λογική του ενεργειακού μείγματος και του χρηματιστηρίου ενέργειας. Μπορεί να ενοχλήσει μερικούς, αλλά είναι αλήθεια. Κανονικά το υδροηλεκτρικό δεν έπρεπε να εξαρτάται από την, αν θέλετε, νομοθεσία ή τη διαδικασία του ενεργειακού μείγματος. Έπρεπε να είναι ανεξάρτητο και να μπορεί έτσι να πουλάει και αυτό, αλλά αυτόνομα σε ακριβότερες τιμές όταν μπορεί, για να συνεχίσει η επένδυση, να συνεχίσει η ανάπτυξη της κατασκευής και της χρήσης των υδροηλεκτρικών. Δυστυχώς αυτό δεν υπάρχει. Μετά ένα άλλο θέμα που χρειάζεται για τα υδροηλεκτρικά είναι το ακόλουθο. Πρέπει να ξέρουμε πού τα κάνουμε. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει ένα πλάνο. Δεν έχει γίνει καμία ιδιαίτερη μελέτη στην Ελλάδα για να ξέρουμε πού πρέπει να γίνουν, για ποιο λόγο, πόσο θα μπορέσουν να αποδώσουν και δεν υπάρχει και νομοθετικό πλαίσιο. Ό,τι και να λέμε. Δεν είναι τώρα η λύση, έχεις έναν εργολάβο ο οποίος θα στήσει ένα φράγμα αντλησιοταμίευσης και θα μας λύσει το πρόβλημα που δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Χρειάζεται ένα πλάνο κρατικό, το οποίο να είναι υπεύθυνο, να λέει τις αλήθειες και να μπορεί να προσδιορίσει μετά από 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια πόσα μεγάλα, πόσα μικρά φράγματα μπορούμε να φτιάξουμε και ποιο θα είναι το νομοθετικό πλαίσιο. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο ούτε για τα υδροηλεκτρικά, ούτε για τη βιομάζα, νομίζω, ούτε για το υδρογόνο. Δηλαδή, καλά είναι να λέμε, αλλά αν δεν υπάρξει ένα νομοθετικό πλαίσιο, τα πράγματα δεν μπαίνουν σε μια τάξη και ο καθένας κάνει του κεφαλιού του. Για τη βιομάζα και το υδρογόνο που μόλις είπατε, που δεν ακούμε σχεδόν ποτέ στην Ελλάδα. Είναι κάτι που θα πρέπει να μας απασχολεί, να ενημερωθούμε γι' αυτό. Τι πρέπει να ξέρουμε ως βασικά πράγματα? Το υδρογόνο, αρχικά, δηλαδή πριν από 1,5 χρόνο, ίσως και 2 χρόνια, η Ευρωπαϊκή Ένωση μιλούσε για το πράσινο υδρογόνο. Τώρα μιλάμε για υδρογόνο χαμηλών ρήπων. Δηλαδή, αλλάξαμε το χρώμα στο γυλαίκο, έτσι. Και μην ξεχνάμε ότι η Γερμανία έχει φτιάξει μια τράπεζα υδρογόνου και έχει λίγο πολύ αναπτύξει, δεν είναι πρεσβείες, αλλά είναι αντιπρόσωποι στις πρεσβείες για το υδρογόνο σε όλες τις περιοχές που υπάρχει πολύ ηλιοφάνεια. Βόρεια Αφρική, Μέση Ανατολή κτλ. Από την άλλη, η Ένωση Επενδυτών Υδρογόνου είναι μια ένωση, ένας οργανισμός, στον οποίο συμμετέχει η Total, η Shell, η BP, η Exxon, η Chevron και όλες οι μεγάλες εταιρείες. Που σημαίνει ότι αυτό το υδρογόνο είναι το υδρογόνο το οποίο θα φτιαχθεί χρησιμοποιώντας το μεθάνιο. Οπότε, ναι, να το προχωρήσουμε λίγο παραπέρα, γιατί αυτή ήταν η ερώτησή σας. Αν έχεις μεθάνιο, αξίζει τον κόπο να πεις θα φτιάξω και υδρογόνο, θα μπορέσω να το πουλήσω. Αλλά άμα εισάγεις μεθάνιο, φυσικό αέριο, το ακριβοπληρώνεις, το μοσχοπληρώνεις, για να κάνεις τι? Για να σπάσεις το μεθάνιο που μπορείς να το κάψεις κατευθείαν για τον ηλεκτρισμό ή για να ζεσταίνεις το σπίτι σου. Άμα είναι να το εισάγεις, να το πληρώσεις ακριβά, να το διασπάσεις, δηλαδή τον άνθρακα από το υδρογόνο, να πάρεις το υδρογόνο και μετά να έχεις τον πονοκέφαλο τι θα κάνεις με τον άνθρακα και που θα τον αποθηκεύσεις, είναι λίγο χαζό. Οπότε θα είχε νόημα για μας μόνο σε περίπτωση εξόρυξης των υδρογονανθράκων, καταλαβαίνω. Ευχαριστώ πολύ. Ακριβώς αυτή είναι η τελική απάντηση, θα έλεγα.
Και είναι κρίμα που δεν το έχουμε κάνει ακόμα, διότι αν είχαμε φυσικό αέριο και βέβαια να κάναμε και μεθάνιο και θα παίρναμε και λεφτά από την Ευρώπη για να το κάνουμε και θα παίρναμε και λεφτά από τις εταιρείες. Πολύ ενδιαφέρον. Πάμε τώρα λίγο προς τους υδρογονάνθρακες. Ο κύριος Πάιατ, πρώην πρέσβης, όπως ξέρουμε, των Ηνωμένων Πολιτειών στην Αθήνα και νυν υφυπουργός εξωτερικών για θέματα ενέργειας, είπε πρόσφατα στη συνέντευξή του στην Ελλάδα για τον EastMed ότι επειδή το φυσικό αέριο είναι ένα μεταβατικό καύσιμο, το θέμα είναι πώς θα μεταφερθεί στην αγορά όσο το δυνατόν νωρίτερα, κάνοντας αναφορά και στη Chevron. Επίσης, τάχθηκε πάρα πολύ θετικά υπέρ των ενεργειακών διασυνδέσεων της Ελλάδος, τόσο με την Αίγυπτο, όσο και με την Κύπρο, δηλαδή το Greji και τον GSI. Θα μπορούσαν να συνδυαστούν αυτά τα δύο, δηλαδή ο EastMed και οι ηλεκτρικές διασυνδέσεις που έχει στα σκαριά η Ελλάδα. Έχει δίκιο ο Τζέφρι Πάιατ, αλλά μην ξεχνάμε ότι το 2020 η Αμερικανική κυβέρνηση με τους αντιπροσώπους στην Ελλάδα είχε πει ότι δεν υπήρχε μέλλον για τον EastMed, διότι τα πράγματα είχαν αλλάξει. Σήμερα το πρόβλημα ποιο είναι? Είναι ότι η Αμερική δεν μπορεί να δώσει στην Ευρώπη πάνω από 60 BCM, δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα υγροποιημένου φυσικού αερίου, έτσι. Διότι έχει και άλλους πελάτες. Έχει πελάτες στην Ασία, στον Ειρηνικό. Εκεί είναι που παίζονται τα μεγάλα παιχνίδια, δεν είναι στη Μεσόγειο. Στη Μεσόγειο, εντάξει, είναι, συγγνώμη για την έκφραση, όλοι οι πόλεμοι και τα λοιπά που φτάνουν μέχρι την Ουκρανία, αλλά το μεγάλο παιχνίδι είναι στην Ασία. Οπότε εκεί υπάρχουν καλοί πελάτες, για όλους. Για αυτούς που κατασκευάζουν καράβια, για αυτούς που πουλάνε LNG και τα λοιπά. Και σήμερα όλοι θέλουν πώς θα μπορέσει να υπάρξει μεγαλύτερη διαθεσιμότητα και υδρογοναθράκων αλλά και ηλεκτρισμού στην νοτιοανατολική Μεσόγειο για να μην χαθεί η ισορροπία. Μην ξεχνάμε ότι σήμερα το Ισραήλ είναι που κρατάει σε επίπεδο ενεργειακό εν ζωή την Αίγυπτο και την Ιορδανία. Ίσως να φαίνεται περίεργο, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Το Ισραήλ έχει περίπου τριπλασιάσει εδώ τα τελευταία χρόνια τις ποσότητες φυσικού αερίου που δίνει στην Αίγυπτο, διότι η Αίγυπτος έχει κατανάλωση 70 δισεκατομμύρια, δεν μπορεί να παράγει 70 δισεκατομμύρια κυβικά μέτρα, χρειάζεται τη βοήθεια του Ισραήλ, διότι υπάρχει μια δημογραφική ανάπτυξη μεγάλη κτλ. Οπότε τώρα αλλάξαν τα πράγματα και ναι, όσο μπορούμε τώρα να βοηθήσουμε και να υπάρχουν καλώδια και να υπάρχει EastMed. Αλλά ο EastMed, να έρθουμε πάλι άλλο πολιτικός, άλλο ο βιομήχανος, έτσι. Ο EastMed τον είχα αποκαλέσει Λάζαρο παλαιότερα, διότι 3 φορές τον θάψαμε, 3 φορές τον αναστήσαμε. Ο EastMed είναι ένας αγωγός ο οποίος για να κατασκευαστεί θα στοιχήσει 10 δισεκατομμύρια, κάτι τέτοιο. Αλλά πρέπει να έχεις υλικό, πρέπει να έχεις αέριο για να το ρίξεις μέσα. Αυτή τη στιγμή η αγωγή στην νοτιοανατολική Μεσόγειο, επειδή δεν προχωρήσαν γρήγορα οι έρευνες και οι ανακαλύψεις καινούριων κοιτασμάτων φυσικού αερίου και Αίγυπτο και Κύπρο που δεν προχωράνε και στο Ισραήλ που θα έπρεπε να πάνε πιο γρήγορα κτλ. Αυτή όλη η αγωγή δεν είναι γεμάτη. Εάν τώρα εσείς και εγώ είμαστε επενδυτές και έρχεται κάποιος και μας πει να φτιάξουμε έναν αγωγό καινούριο για να σώσουμε την Ευρώπη, τι θα του πούμε? Θα του πούμε, μα καλά, αφού έχει χωρητικότητα αυτός ο αγωγός σήμερα, ο άλλος, έτσι, αυτός του Ζόρ και οποιοδήποτε άλλος. Γιατί να φτιάξουμε και έναν άλλον? Δεν κοιτάμε καλύτερα να παράγουμε περισσότερο φυσικό αέριο, να γεμίσουμε τους αγωγούς που έχουμε και μετά βλέπουμε, βρε παιδί. Πάντως, η Ευρώπη είναι γνωστό διψά για ενέργεια. Έχει παρά τις κυρώσεις διπλασιάσει τις εισαγωγές από τη Ρωσία. Δηλαδή, εισάγουμε ως Ευρώπη, όσο και εκεί, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Φέρνουμε LNG, το οποίο είναι υδρογονάνθρακες, από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, χωρίς να αξιοποιούμε στο μέγιστο τις δυνατότητες της νοτιοανατολικής Μεσογείου και γεμίζοντας, όπως λέτε, τους αγωγούς. Ναι. Αυτό δεν είναι μια επωφελής συγκυρία, ώστε οι επενδυτές να έχουν ένα λόγο παραπάνω να προχωρήσουν σε εξορίξεις, ας πούμε, νότια της Κύπρου. Μα και βέβαια. Της Κρήτης, με συγχωρείτε. Ναι, μα και βέβαια. Και θα γίνει προοδευτικά, διότι, όπως είπαμε άλλη μια φορά, ο επενδυτής, δεν υπάρχουν λεφτά για όλες τις δουλειές. Είναι μετρημένα.
Οπότε ερχόμαστε όσον αφορά τις δυσκολίες, μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και ένας ανταγωνιστικός παράγοντας ανάμεσα στις χώρες. Δηλαδή οι χώρες οι οποίες παράγουν, οι οποίες έχουν προχωρήσει πολύ, έχουν 15 χρόνια μπροστά. Δεν θέλουν, τώρα να λέμε και τις αλήθειες έτσι, δεν θέλουν τώρα να παρουσιαστεί και ένας καινούριος, μιλάω για την Ελλάδα, ο οποίος να επιμείνει. Και δυστυχώς δεν υπήρχε πολύ επιμονή στην Ελλάδα. Μην ξεχνάμε ότι, τουλάχιστον αυτό που έζησα, οι διαγωνισμοί, τα ντοσιέ, για να γίνουν διαγωνισμοί νότια της Κρήτης ήταν έτοιμοι από το 19, από τις αρχές του 20. Αλλά δεν έγιναν διότι δεν υπήρχε ενδιαφέρον από τη βιομηχανία και δεν υπήρχε ενδιαφέρον εκείνο τον καιρό από την Ευρωπαϊκή Ένωση να σπρώξει την Ελλάδα, όπως έγινε την περίοδο του Τούσκ, ο Πολωνός, ο οποίος κράτησε παρένθεση πολύ καλή θέση πρόσφατα που είπε άμα δεν συμφέρει το λαό μου, δεν θα κάνω εγώ τα χατήρια με τις ανανεώσιμες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπήρχε όλη αυτή η κατάσταση που η Ελλάδα έμπαινε σε άλλα μνημόνια, τα λέγαμε δάνεια, μετά τα λέγαμε, ομόλογα. Χρειαζόταν τη βοήθεια της Ευρώπης, της Βόρειας Ευρώπης, των Βρυξελών. Οπότε έπρεπε να ευθυγραμμιστεί και με τις απαιτήσεις, οι οποίες ήταν φωτοβολταϊκά ανεμογεννήτριες. Αυτή είναι η κατάσταση. Και χάσαμε έτσι αυτά τα 15 χρόνια. Και επαναλαμβάνω, δεν υπάρχουν λεφτά για παντού και για όλα. Παρένθεση, επειδή θίξατε και το θέμα των καλωδίων, το καλώδιο τι είναι? Είναι ένας αγωγός, στον οποίο ρίχνεις ηλεκτρόνια. Όπως ο αγωγός πετρελαίου ή φυσικού αερίου, ρίχνεις πετρέλαιο ή φυσικό αέριο μέσα. Εάν δεν έχεις πολλά ηλεκτρόνια, και αυτός είναι αντιοικονομικός. Όπως είπαμε για τους αγωγούς, οι οποίοι σήμερα έχουν χωρητικότητα. Διότι, παράδειγμα, το ζόρ είναι ένα πεδίο το οποίο έχει χάσει πολύ από την παραγωγική του δυνατότητα και δεν μπορεί να γεμίσει τους αγωγούς για να στείλει, όπως έστειλε στην αρχή, στην Αίγυπτο φυσικό αέριο και μετά να γίνει και κάποια υγροποίηση στους δύο σταθμούς και να πάει και προς Ευρώπη κτλ. Πάμε σε αυτό που είπατε πριν λίγο για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και την πράσινη γραμμή, η πράσινη αιμονή κατά άλλους, ιδιαίτερα στην Ευρώπη. Πόσο πράσινη είναι τελικά η πράσινη ενέργεια που λέμε, δηλαδή η ενέργεια που παράγεται από φωτοβολταϊκά και ανεμογεννήτριες? Η σύγκριση παραγωγής 1 κιλοβατόρας από ΑΠΕ σε σχέση με την παραγωγή 1 κιλοβατόρας από πιο συμβατικές μορφές ενέργεια ή από υδρογονάνθρακες. Έχει γίνει κάποια μελέτη σύγκρισης επιπτώσεων στο περιβάλλον? Δεν γνωρίζω, είναι πολύ δύσκολο να κάνεις τέτοιες μελέτες, διότι δεν έχουμε όλη την πληροφορία. Αλλά από άποψη φυσικής και χημείας μπορώ να σας πω ότι η ενεργειακή πυκνότητα, αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για το business, του φυσικού αερίου είναι μεγαλύτερη από την ενεργειακή πυκνότητα του πετρελαίου. Δηλαδή, σε ίδια μάζα, πόση θερμική ενέργεια μπορείς να παράγεις. Περισσότερο με το φυσικό αέριο που έχει και λιγότερες εκκλήσεις. Αλλά, αν συγκρίνεις το φυσικό αέριο με την πυρηνική ενέργεια, ξέρετε ποια είναι η διαφορά? 71.000 περισσότερη, μεγαλύτερη. Ο λιγνίτης, ο γιάνθρακας είναι λιγότερο από το πετρέλαιο, έτσι, κτλ. Οπότε, και να μην κάνουμε οικονομικούς υπολογισμούς, εάν δεις πώς η ενεργειακή πυκνότητα των φωτοβολταϊκών και των ανεμογεννητριών είναι τόσο χαμηλότερη σε σχέση με την ενεργειακή πυκνότητα του πετρελαίου και του φυσικού αερίου, ξέχασε την πυρηνική, σημαίνει ότι έτσι κι αλλιώς πιο ακριβό έρχεται, διότι για να παράγεις την ίδια ενέργεια θα χρειαστείς να καταναλώσεις περισσότερο ή αέρα ή να χρησιμοποιήσεις περισσότερο φως, που σημαίνει ότι χρειάζεται τεράστιες εγκαταστάσεις φωτοβολταϊκών. Και το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι σε αυτό το οικονομικό κριτήριο το οποίο θέτεται, που είναι πολύ σωστό σαν ερώτημα, δεν βάζουμε μέσα την αποκατάσταση. Διότι τουλάχιστον σε χώρες οι οποίες έχουν σωστά νομικά πλαίσια και υπάρχουν έτσι και στην Ευρώπη και στην Αμερική, όταν αρχίζεις να παράγεις, ανοίξεις ένα λογαριασμό στον οποίο έχει πρόσβαση το κράτος,
όταν λέμε ανοίγεις σαν εταιρεία, είναι κλειστός λογαριασμός μέχρι τη στιγμή που θα κάνεις αποκατάσταση. Και κάθε χρόνο μπαίνουν κάποια χρήματα εκεί. Αυτό δεν συμβαίνει με τις ανανεώσιμες. Ένα άλλο συμβαίνει με τις ανανεώσιμες που δεν είναι και τόσο σημαντικό. Δηλαδή, ο κατασκευαστής φωτοβολταϊκών, μπαταριών, πληρώνει ένα φόρο για τα υλικά τα οποία θα πρέπει να αποκατασταθούν. Αλλά άλλο κατασκευαστής μιας λεπίδας, μιας ανεμογεννήτριας ή ο κατασκευαστής ενός πάνελ που φτιάχνει τραντζίστορ ή κάνει οτιδήποτε άλλο, έτσι. Και άλλο ένας παραγωγός ηλιακής ενέργειας, ο οποίος θα βγάλει αγροτικές περιοχές από κάποια πλάνα, θα στήσει εγκαταστάσεις, θα κρατήσουν 20 χρόνια. Δεν υπάρχει σε καμία σύμβαση, κατά τη γνώση μου, στην Ελλάδα παράδειγμα, δεν υπάρχει κάποια σύμβαση η οποία να λέει θα βάζεις τόσα λεφτά στην άκρη κάθε χρόνο, τα οποία μετά από 20 χρόνια θα χρειαστούν για να γίνει αποκατάσταση. Στο λιγνίτη υπάρχει αυτό. Εφόσον υπάρχει τόσο ισχυρό, σκληρό ρυθμιστικό πλαίσιο για όλες τις άλλες μορφές ενέργειας στην Ευρώπη, πλην των ανανεώσιμων, όπως μας το περιγράφετε τουλάχιστον για την Ελλάδα. Πώς εξηγείται αυτό την ώρα που η Ευρώπη παράγει ένα πολύ μικρό κλάσμα, το βλέπουμε και στο γράφημα του βιβλίου σας, πολύ μικρό κλάσμα των υδρογονανθράκων παγκοσμίως. Και στην ίδια την Ευρώπη, οι χώρες που παράγουν ενέργεια από υδρογονάνθρακες είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό είναι τυχαίο. Ποια είναι η εξήγηση για όλο αυτό? Οι χώρες οι οποίες συνεχίζουν στην Ευρώπη, αλλά δεν είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως η Νορβηγία, η Αγγλία, ναι. Είναι χώρες οι οποίες δεν έχουν επηρεαστεί τόσο πολύ από την νεοπλατωνική ιδεολογία ότι εμείς είμαστε το κέντρο του κόσμου, ο ήλιος γυρίζει γύρω από εμάς, θα σώσουμε τη γη, θα μετατρέψουμε την κλιματική αλλαγή σε κάτι το οποίο μπορούμε να το έχουμε υπό έλεγχο και θα στήσουμε πάρα πολλά φωτοβολταϊκά για ανεμογεννήτριες. Αυτά τα πράγματα δεν τα πιστέψανε. Παίξαν το παιχνίδι και αυτοί γιατί παράγουν, γιατί χρειάζεται, έχουν πάρα πολλές ανεμογεννήτριες και δουλεύουν, έχουν φωτοβολταϊκά αν και δεν έχουν την ηλιοφάνεια που θα χρειάζεται, αλλά είπανε συνεχίζουμε να παράγουμε υδρογονάνθρακες διότι ξέρουμε ότι η ενεργειακή πυκνότητα έτσι κι αλλιώς είναι μεγαλύτερη και αυτό είναι το βασικό κριτήριο. Οτιδήποτε οικονομικούς υπολογισμούς μπορείτε να φτιάξετε σε οποιαδήποτε ΕΣΕΚ οποιασδήποτε χώρας. Αυτό που προλογίσετε πριν λίγο, αλλά δεν το έχουμε συζητήσει πολύ εδώ στην Ελλάδα, είναι το χρηματιστήριο ενέργειας. Τι ακριβώς πρέπει να γνωρίζουμε, ποια είναι τα βασικά πράγματα που πρέπει να γνωρίζουμε γι' αυτό και με ποιο τρόπο επηρεάζει την τιμή της κιλοβατόρας του ρεύματος που έρχεται σπίτι μας? Ένα χρηματιστήριο, οποιοδήποτε και να είναι, μπορεί να δουλέψει, είναι χρήσιμο όταν υπάρχει μία αγορά και οι μέτοχοι, οι συμμετέχοντες σε αυτό το χρηματιστήριο είναι 10, 20, 30, 50 εταιρείες. Ένα χρηματιστήριο με 4 εταιρείες, οι οποίες οι 3 είναι διάσπαση της ΔΕΗ, ή 2-3 εταιρείες οι οποίες έχουν φτιαχτεί, καλά κάνανε, έτσι. Δεν είναι λογική χρηματιστήριο. Κανονικά όταν έχεις κρίση, η άποψή μου, όταν έχεις οικονομική κρίση όπως αυτή που εμφανίστηκε από τη στιγμή που πήραμε χαμπάρι ότι στοίχιζε 4 φορές παραπάνω να το φέρεις από Αμερική ή από αλλού το υγροποιημένο, γιατί έχεις 10 μεσάζοντες. Έτσι. Οι μεσάζοντες δεν είναι αυτός που το παράγει και το πουλάει. Είναι από εκεί και πέρα μέχρι που θα φτάσει στο Ρότερνταμ και από εκεί και πέρα μέχρι που θα φτάσει στην Ελλάδα στον καταναλωτή. Δεν φτιάχνεις χρηματιστήριο για τους μεσάζοντες. Πρέπει να έχεις μια αγορά. Δεν υπάρχει αγορά, οπότε στην Ελλάδα κανονικά θα έπρεπε να μπει, κατά την άποψή μου, στο ψυγείο για μερικούς μήνες μέχρι να δούμε τι γίνεται. Δεν έγινε αυτό και δεν μπορούσε να γίνει γιατί δεν το ήθελε η Ευρώπη. Μπορεί πολλοί βουλευτές, πολλοί πολιτικοί από οποιοδήποτε κόμμα να το είχαν καταλάβει και να το θέλαν. Αλλά εάν απαγορεύεται από τον οργανισμό στον οποίο είσαι μέλος αναπόσπαστο, δεν μπορείς να το κάνεις. Ποιο είναι το βέλτιστο, θεωρείτε, ενεργειακό μείγμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση από όλες τις μορφές παραγόμενης ενέργειας, από άποψη κόστους, ταχύτητας,
περιβαλλοντικών επιπτώσεων κτλ. Δηλαδή, στην Ευρωπαϊκή Ένωση πώς μας συμφέρει να παράγουμε ενέργεια και ιδιαίτερα στην Ελλάδα πώς μας συμφέρει να παράγουμε ενέργεια. Μια παρένθεση για την Ευρωπαϊκή Ένωση και να το κλείσουμε να μιλήσουμε για την Ελλάδα. Λοιπόν, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Ευρώπη, υπάρχουν 450 κοιτάσματα πιστοποιημένα φυσικού αερίου, τα οποία απαγορεύονται να εκμεταλλευτούν. Για ποιο λόγο είναι αυτό? Ρωτήστε τις Βρυξέλλες. Εντυπωσιακό. 450. Νομίζω υπάρχει και ο χάρτης στο βιβλίο που έγραψα, που δεν είναι δικός μου χάρτης, είναι επίσημος χάρτης. Τώρα, όσον αφορά την Ελλάδα, το μείγμα το οποίο είναι χρήσιμο για την Ελλάδα είναι αυτό για το οποίο τα συστατικά δεν είσαι υποχρεωμένος να τα εισάγεις. Αυτή τη στιγμή το φυσικό αέριο κυριαρχεί. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα χωρίς φυσικό αέριο. Οπότε, τι να κάνουμε, το εισάγεις. Αλλά τα υπόλοιπα, μην ξεχνάμε το νερό, τη βιομάζα και τον ήλιο και τον αέρα. Αλλά ο ήλιος και ο αέρας έχουν γίνει τόσα πολλά. Φτάνει. Τώρα τρέχουμε πώς θα φτιάξουμε μπαταρίες, γιατί αλλιώς θα υπάρχουν περικοπές. Η περικοπή είναι η απόδειξη ότι το πρόβλημα είναι οικονομικό. Δεν υπάρχει μετάβαση ενεργειακή όταν τα βλέπουμε έτσι τα πράγματα. Η μετάβαση είναι οικονομική και γι' αυτό γίνανε οι περικοπές, έπεφτε η τιμή, γινόταν ακόμα και αρνητική στον ηλεκτρισμό, φανταστείτε. Αλλά δεν σημαίνει ότι επειδή η τιμή ήταν αρνητική ή χαμηλή στην κιλοβατόρα, δεν σημαίνει ότι ο καταναλωτής, δηλαδή εσείς και εγώ, πληρώναμε σε αρνητικές τιμές, δηλαδή μας δίναν και λεφτά πίσω, συνεχίζαμε να πληρώνουμε στις ίδιες τιμές. Για ποιο λόγο? Τι να το κάνεις ένα χρηματιστήριο άμα είναι έτσι? Αποτείοντας φόρο τιμής στον αείμνηστο στον κύριο Αντώνη Φόσκολο, γράψατε ότι συνέβαλε τόσο πολύ για την αναγνώριση του ελληνικού θαλάσσιου υπεδάφους ως ευκαιρίας για την ενεργειακή αυτάρκεια της χώρας. Πιστεύετε ότι θα δούμε το όνειρο του κυρίου Φόσκολου να υλοποιείται? Με τον κύριο Φόσκολο, εντάξει, για μένα είναι ακόμα Αντώνης, έτσι. Γνωριζόμασταν καλά και γνωριστήκαμε πολύ αργά, γιατί πριν έρθω στην Ελλάδα το τέλη 16-17 δεν είχα καμία σχέση με όλα αυτά τα θέματα των υδρογοναθράκων στην Ελλάδα. Αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι υπήρχε και άλλος κόσμος ο οποίος στη δεκαετία του 60 μιλούσε για ενδιαφέρον της Ελλάδας, για το ενδιαφέρον που η Ελλάδα παρουσίαζε σε επίπεδο πετρελαίου. Η BP είχε κάνει μια μεγάλη γεώτρηση που χρησιμεύσε και για το διδακτορικό μου, αλλά την είχε κάνει το 60, εγώ το χρησιμοποίησα αυτό τη δεκαετία του 80. Η ΕΛΦ, η οποία αγοράστηκε από την Total μετά, είχε κάνει σημαντικές έρευνες στη Ρόδο, αλλά ψάχναν όλοι το πετρέλαιο. Εκείνο τον καιρό, δηλαδή από εκείνο τον καιρό, από το 60, αυτή είναι η τιμή για τον Αντώνη, Φόσκολο, είναι ότι μιλούσε για φυσικό αέριο κάτω από την Κρήτη. Και είχε αρχίσει από εκείνο τον καιρό να μιλάει, διότι δεν έβλεπε ενδιαφέρον για τα πετρώματα τα οποία ήταν σε μεγάλο βάθος και πολύ παλιά, ξέρω εγώ, 150 εκατομμύρια χρόνια πριν, έβλεπε ενδιαφέρον για αυτά τα καινούρια πετρώματα τα οποία βρισκόντουσαν κάτω από την νότια της Κρήτης, κάτω από το βυθό. Και αυτό είναι το μεγάλο, όχι όραμα, είναι η διορατικότητα που είχε, γιατί ο Αντώνης είχε δουλέψει και στην Αρκτική. Δεν ήταν κάποιος σε ένα γραφείο στην Ένωση, στην Γεωλογική Εταιρεία του Καναδά, πριν κατέβει στην Ελλάδα. Συνεπώς το όραμά του, η εργασία του, το έργο αυτό μιας ζωής για την εξόρυξη των υδρογονανθράκων και την διάσωση όχι μόνο της ενεργειακής αυτονομίας της Ελλάδος, αλλά και της Ευρώπης, ειδικά σήμερα, πιστεύετε ότι θα υλοποιηθεί? Εκτιμάται, είναι η σωστότερη ερώτηση. Θα έπρεπε να υλοποιηθεί, ναι. Γιατί όλοι έχουν αρχίσει να αλλάζουν λίγο τη συμπεριφορά που είχαν σε σχέση με το πετρέλαιο, με το φυσικό αέριο βέβαια, με την πυρηνική. Έχουν αρχίσει να καταλαβαίνουν ότι χρειάζεται τουλάχιστον 10 χρόνια για να έχουμε κάποια δυνατότητα αποθήκευσης σε μπαταρίες. Άρα μπάστα με τους ανεμογεννήτρες και τα φωτοβολταϊκά, και καλά θα ήταν
να υπάρξει παραγωγή και στην Ελλάδα, γιατί και θα συμβάλλει στον προϋπολογισμό της Ελλάδας, ο οποίος νομίζω είναι γύρω στα 50, προϋπολογισμός, έτσι, γύρω στα 50 δισεκατομμύρια. Άμα μπορείς να ρίξεις σε μέσο όρο, έτσι, στα επόμενα 10-15 χρόνια από τη στιγμή που παράγεις, άμα μπορείς να ρίξεις 10 δισεκατομμύρια, αμέσως καλυτερεύεις κατά 20%. Και αυτό δεν σημαίνει ότι θα είναι όλα για να γίνουμε σε ήχηδες, αυτά είναι παραμύθια, έτσι. Είναι για να μπορεί να γίνει εξαγωγή σε αυτούς που δεν θέλανε φυσικό αέριο πριν και σε κυνηγάγανε σαν να θύμιζε λίγο την περίοδο του κυνηγιού των μαγισσών και τώρα προσκυνάνε το φυσικό αέριο. Αυτό που απασχολεί τους πολίτες στο τέλος της μέρας είναι η διατήρηση ενός αξιοπρεπούς και βελτιωμένου, όσο γίνεται καλύτερου μοντέλου ζωής, το οποίο είναι άμεσα συνδεδεμένο με την τιμή της ενέργειας. Εκτιμάται ότι για να διατηρήσουμε το επίπεδο ζωής μας και ή δυνατόν να βελτιώσουμε το επίπεδο ζωής μας, πόσο εφικτό θα είναι αυτό με τον τρόπο που παίζεται το παιχνίδι της ενέργειας αυτή τη στιγμή σε αυτό το κομμάτι του πλανήτη? Ο ΙΕ το αναγνώρισε και υπάρχει ένας δείκτης, είναι το HDI, είναι Human Development Index, που τι έχουν κάνει? Έχουν κοιτάξει πόσο ζει ένας άνθρωπος σε μία περιοχή, τι μισθό έχει, τι ανάγκες έχει κτλ. Και έχουν φτιάξει ένα δείκτη της αναγκαίας ενέργειας η οποία χρειάζεται για τον Αμερικάνο, για τον Ευρωπαίο, για τον Έλληνα, για τον Ιταλό, για τις Μπουργκίνα Φάσο κτλ. Που σημαίνει ότι όλος ο κόσμος ενδιαφέρει, δηλαδή όλος ο κόσμος, τα Ηνωμένα Έθνη ενδιαφέρονται πάρα πολύ για αυτά τα θέματα και για την Ελλάδα δεν είμαστε και τόσο άσχημα σε σχέση με αυτό το ίντεξ, αλλά είναι σίγουρο ότι από τη στιγμή που μπορείς να λύσεις θέματα ενοικίου, θέματα κατανάλωσης ηλεκτρικής ενέργειας, μετακίνησης κτλ., τα πράγματα μπορούν να γίνουν καλύτερα. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι το ηλεκτρικό ρεύμα και η βενζίνη τρώνε ίσως παραπάνω από τα μισά, 60% του μέσου μισθού του Έλληνα. Αν κρατούσαν οι συμπολίτες μας που μας ακούνε σήμερα ένα πράγμα για την ενέργεια στο οποίο θα βελτιώσει τη ζωή τους, στο οποίο να κατευθύνουν ή δυνατόν και την πολιτική της χώρας προς τα εκεί, ποιο θα ήταν αυτό? Το αισιόδοξο δηλαδή μήνυμα αυτής της συνέντευξης. Όσο πιο γρήγορα γίνεται να δείξουμε στην διεθνή βιομηχανία ότι η ευκαιρία είναι ακόμα εδώ για τα επόμενα 10 χρόνια, ώστε η Ελλάδα να γίνει παραγωγός. Πιστεύω να λυθούν γρήγορα τα προβλήματα της Λιβύης, η οποία είναι 2 κράτη και όχι 1, διότι ακόμα μια φορά σε επίπεδο ρίσκου η βιομηχανία, οι επενδυτές και τα γεωπολιτικά συμφέροντα δεν θα θελήσουν ποτέ να αναπτυχθούν οι υδρογονάνθρακες στην Ελλάδα χωρίς να αναπτυχθούν και στη Λιβύη. Μιλάω για τη μέση γραμμή, διότι και από τις 2 μεριές υπάρχουν σημαντικά κοιτάσματα δυνητικά προς το παρόν. Αλλά είναι τόσο δυνητικά που κανονικά ένα 20% από αυτά θα δουλέψει. Γι' αυτό και είδαμε τελευταία να ξανά κυκλοφορούν οι υποθέσεις που είχαμε κάνει και τα αποτελέσματα που είχαμε σαν ΕΔΕΗ το 18, το 19 και μιλάμε για τα περίφημα 600-650 BCM. Όλος ο κόσμος μιλάει τώρα για αυτά. Είδα ακόμα και διάφοροι πρώην βουλευτές αναφέρουν τα ίδια νούμερα. Όλοι το πιστεύουν λοιπόν. Εμά το πιστεύουν, ας κουνηθούν παραπάνω, να φέρουν τις μεγάλες δυνάμεις, με την έννοια τις μεγάλες εταιρείες, οι οποίες μπορούν να βάλουν τα λεφτά για να προχωρήσουν τα πράγματα γρήγορα. Και όχι μόνο, δεν το λέω για μας, αλλά όχι μόνο στις εκπομπές. Κύριε Πρέσβη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Ήταν χαρά μας, ειδικά που ήρθατε από τόσο μακριά. Ευχαριστώ πολύ. Για μένα είναι τιμή και θέλω να πω, γιατί παρακολούθησα τις εκπομπές σας, ότι έχω γίνει φαν. Είναι πολύ καλές. To the point. Ευχαριστούμε. Και εμάς και αν είναι τιμή μας. Ευχαριστώ.
Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς για το χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ, μπορείτε να το κάνετε με τη συμμετοχή και τη συνδρομή σας. Οδηγίες γι' αυτό θα βρείτε στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου και στην περιγραφή. Εάν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μας, μπορείτε να το κάνετε σχολιάζοντας, μοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας και κάνοντας εγγραφή. Να είστε όλοι καλά.